Εθνική Βιβλιοθήκη συνεχίζει μια παράδοση που δημιούργησε το Future Library την καλοκαιρινή εκστρατεία για να δημιουργήσει το δίκτυο βιβλιοθηκών της Εθνικής Βιβλιοθήκης. Είναι μια προσπάθεια οι βιβλιοθήκες να βγουν στον κόσμο, να φέρουν σε επαφή τον κόσμο με τα βιβλία, κυρίως στις μικρές ηλικίες, αλλά όχι μόνον. Δημιουργείται ένας στρατός, θα λέγα, από εθελοντές, σε μια προσπάθεια να αναδειχθούν οι βιβλιοθήκες σαν κέντρο της τοπικής κοινωνίας. Διαλέξαμε φέτος η καλοκαιρινή εκστρατεία να γίνει σε αυτό το χώρο, γιατί είναι ακριβώς μια ανάσα από το καινούργιο σπίτι της Εθνικής Βιβλιοθήκης, από το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Βλέπουμε το πάρκο, βλέπουμε τα κτίρια, ανυπομονούμε πότε θα πάμε για να μπορέσουμε να οργανώσουμε από εκεί όλο το δίκτυο βιβλιοθηκών στην Ελλάδα. Είναι μια σειρά από δράσεις οι οποίες οργανώνονται και σχεδιάζονται από συνεργάτες σχεδιαστές και οργανώνονται από φέτος τουλάχιστον από την Εθνική Βιβλιοθήκη, που έχει σαν σκοπό να μπορέσει να αναπτύξει την ανάγνωση και τη δημιουργικότητα μέσα στις βιβλιοθήκες σε όλη την Ελλάδα. Στο φετινό σεμινάριο έχουμε ένα εργαστήριο αφιερωμένο στην αφήγηση και εστιάζουμε περισσότερο στην έννοια της εξερεύνησης, στην έννοια του παιχνιδιού και τέλος στην έννοια της αφήγησης. Οι κανόνες τελικά δεν είναι μόνο περιοριστικοί ή δεν είναι καν περιοριστικοί, αλλά στην πραγματικότητα είναι οι γέφυρες που μας επιτρέπουν να φτάσουμε με μεγαλύτερη ελευθερία εκεί που θέλουμε, εξερευνώντας, παίζοντας και αφηγούμενοι την περιπέτεια που έχουμε κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Το δικό μου σεμινάριο αφορά την αξιολόγηση των βιβλίων για παιδιά. Η αξιολόγηση δεν είναι προφανής, δεν είναι κάτι προφανές. Πρέπει να δουλέψει κανένας, να βρει τα κριτήρια, είναι ατομικά, είναι διεθνή, χρειάζεται εμπειρία. Η οργάνωση είναι καταπληκτική, τα θέματα είναι καταπληκτικά και η συμμετοχή των ανθρώπων επίσης. Και τελικά νομίζω ότι αυτή ήταν η επιτυχία. Η έντονη συμμετοχή όλων. Το εργαστήριο που κάναμε έχει σχέση με την εξέβρεση πόρων και μακροχρόνιων συνεργασιών. Ουσιαστικά είδαμε εργαλεία και μεθοδολογίες για την εξέβρεση πόρων, αλλά αυτό που μας έμεινε πάρα πολύ είναι η έμπνευση που μας έδωσαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι για αυτό που προσφέρουν στο κοινωνικό σύνολο. Στο σεμινάριο εκπαιδεύσαμε όλους τους βιβλιοθηκονόμους αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα στο πώς να μπορέσουν να βρουν πόρους. Fundraising που λέμε. Οπότε ο ρόλος μας ήταν σε αυτό και ήταν μια ενθουσιώδης προσπάθεια και ανταπόκριση εκ μέρους τους. Η σχέση μας μαζί τους ήταν εξαιρετική. Δηλαδή δεν περίμενα ότι θα έβρισκα τέτοια ανταπόκριση. Δηλαδή η προσπάθεια που γίνεται και όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν κάτι το καταπληκτικό. Να δούμε την αρχιτεκτονική με άλλα μάτια, όχι τρομαγμένη, επειδή δεν είναι κανένας εδώ αρχιτέκτονας εκτός από μένα, αλλά σαν μια άλλη γλώσσα να αφηγηθούμε ιστορίες. Θεωρώ ότι όλες αυτές οι δράσεις μπορεί να σε βγάζουν από μια θέση που νιώθεις βολικά, να σε κάνουν να βγεις από το πλαίσιο σου και τελικά να δεις ότι έχει ενδιαφέρον να εξερευνάς. Αυτό είναι ένα εργαστήριο κίνησης, το οποίο γίνεται για να δώσει κάποια εργαλεία, να βοηθήσει τους βιβλιοθηκονόμους στα πλαίσια αυτής της εκστρατείας που έχει να κάνει με το να γίνουν εξερευνητές του κόσμου, τα παιδιά που μπαίνουν στη βιβλιοθήκη. Το θέμα λοιπόν αυτό της εξερεύνησης μας κάνει να επεξεργαστούμε λίγο την κίνηση όχι σε πρώτο επίπεδο τόσο, όσο στο να ψάξουμε πέρα από το προφανές. Είδα πάρα πολύ ωραία παντρέματα και τρόπους δημιουργίας που δεν θα τους περίμενε κανείς από κάποιους που δεν έχουν τόση εξοικείωση με την κίνηση. Το αντικείμενο του σεμιναρίου μου ήταν οι 5 αισθήσεις. Προσπαθήσαμε να δανειστούμε υλικά από μία αίσθηση και να τα χρησιμοποιήσουμε για να αναπαράγουμε ένα έργο σε μια άλλη αίσθηση. Ήταν όλοι πολύ ένθερμοι, χάρηκα πολύ γιατί είπαν κάτι που το θεώρησα σημαντικό, ότι είναι εφαρμόσιμα τα πράγματα που τους δείξαμε. Τους ζήτησα, αν γίνεται, να μην τα επαναλάβουν ακριβώς όπως τα κάναμε, να τα διανθίσουν και να γίνουν εξερευνητές, δηλαδή συνεχείς ερευνητές.
η ελευθερία του να δημιουργείς με κανόνες. Επειδή όλη η καλοκαιρινή εκστρατεία είναι ένα παιχνίδι που θα το παίξουν 100 και παραπάνω βιβλιοθήκες μαζί, πρέπει να μάθουν ότι όταν παίζεις ένα παιχνίδι πρέπει να έχεις κάποιους κανόνες, κάποιες δεσμεύσεις. Παιχνίδι χωρίς δεσμεύσεις και κανόνες δεν υπάρχει, αλλά αυτό είναι που τελικά δημιουργεί πολύ ενδιαφέροντες συνδυασμούς και σου δίνει μια διαφορετική αίσθηση της ελευθερίας. Οι άνθρωποι των βιβλιοθηκών έχουν ένα τρομερό ενδιαφέρον να πάρουν μέρος, έχουν ιδέες, κάνουν προτάσεις, έχουν ένα πάθος για τη δουλειά τους και αυτό είναι νομίζω και το μόνο που μας διασφαλίζει το μέλλον. Νομίζω ότι φτάσαμε σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο και ειδικά κάτω από την ομπρέλα της Εθνικής. Αυτό ήταν άλλωστε και ο στόχος μας. Συναντήσαμε φέτος και πολλούς καινούριους συναδέλφους, οι οποίοι έδειξαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πολλές μεγάλες καταπληκτικές εμπειρίες. Σίγουρα συγχαρητήρια στους οργανωτές. Μέσα σε 3 μέρες μας δόθηκε η ευκαιρία να έχουμε πολλές προσλαμβάνουσες σε πολλά αντικείμενα. Μας έδωσε πάρα πολλά ερεθίσματα. Να προχωρήσουμε παρακάτω, να δούμε και τα βιβλία αλλιώς. Πιστεύω ότι αυτό θα μπορέσουμε τώρα να το δώσουμε στα παιδιά αλλά και στους ενήλικες. Η Εθνική Βιβλιοθήκη θα παίξει ένα ρόλο τα επόμενα χρόνια που θα είναι κεντρικός στον χώρο της μάθησης, της πληροφόρησης, της ανακάλυψης, της γνώσης και ελπίζουμε να έχουμε μαζί όλες τις βιβλιοθήκες.